Έχει νεύρα, κυρία μου, ο κόσμος. Ούτε το καλάθι με τα λουλούδια δεν μπορεί να πετάξει με ηρεμία. Διότι όλα τα προβλήματα του ανθρώπου καταλήγουν στα χέρια. Και όταν τα νευριάσει το χέρι, παίρνει. Βαμβί. Μόνο μια λύση υπάρχει, να τη δούμε, παρακαλώ. Σας παρουσιάζουμε τη λύση στα προβλήματά μας. Το νησί. Στην Πιναλόγκα. Κυρία μου. Πέθανε και το χταπόδι. Και ο καθένας εκφωνητής για το χταπόδι, αυτό που το προφήτη χταπόδι, δες πως... Α, το χταπόδι, το Μπάουλ. Πέθανε. Δυστυχώς το χταπόδι. Ο Πολ πέθανε σε ηλικία, να το πω εγώ την είδηση που την ξέρω, 2,5 ετών. Ήταν ένας ήσυχος θάνατος, πέθανε κατά τη διάρκεια της νύχτας, δεν παρουσιάζει ιδιαίτερες επιπλοκές. Έχουν πένθος λοιπόν στο Όμπερχάουζεν στο ενιδρίο για το χταπόδι. Έχουν ανοίξει και βιβλίο συλληπιτηρίων, έχω να σας πω. Ψόφισε ο Πολ. Το χταπόδι. Το χταποδάκι, Έφυγε το χταποδάκι. Ας είναι μαγαλακό το μακαρόνι, θα το σκεπάσει ο άλλος. Αλλά όπως λέει και... Θα μείνω εάν δεχτείτε τους όρους μου. Κουμάντο θα κάνω εγώ. Τελείωσες. Ρούχα τα βγός. Δούνου του. Συμφωνείς? Τι δούνου του? Δούνου του. Πες το τώρα. Όχι, το δούνου του που λέμε. Τώρα μου το λες έτσι αργό και δεν το καταλαβαίνω. Τους το λέει αργό και αργή να το... Ας το διάλογο παρακάτω. Έτσι θα πάρω τη βοήθεια του κοινού. Αυτό είναι ευτυχία, κυρία μου. Να έχει έρθει το δυνατού, να φύγει το δυνατού και να μην καταλάβεις τίποτα. Τώρα που είπαμε για φαΐ, πήρανε πήραν εστιατόριο που πήγαινε ο Καραμαλής και έτρωγε την Πέμπτη, άκου πλάκα. Πήγε, έκανε ένας ότι είναι διατροφολόγος του Καραμαλή και ότι είχε κάτι αναγούλες ο Καραμαλής στο Λονδίνο. Και πήραν το Μάη αυτόν που είχε φάει τους εστιατόριους την Πέμπτη. Και δες πως το δες. Έχει ένα διατροφικό πρόβλημα το τελευταίο 24ωρο. Προς Θεού δεν θέλω να το συνδέσω με την επίσκεψη, απλά θέλω να το αποκλείσουμε εντελώς. Το ότι έχει να κάνει κάτι με την Πέμπτη το βράδυ. Όπου φάγανε πολύ, φάγανε. Και όσο να είναι, οι ποσότητες για 5 άτομα ήταν μεγάλες. Αυτός μου είχε πει για σουβλάκια του Μουγκούλεϊ που ξετρελάθηκε, του άρεσαν. Αυτό είναι χοιρινό ψαρονέφρι φιλέτο. Το κεμπάπ γιαουρτλού είναι κοιμάς μοσχάρι ζυμωτός. Υπερέβαλε και εσείς τι θα βγάλετε τόσα μπροστά του, αφού δεν σταματάει. Γιατρέ μου, να ξέρεις κάτι, από τη στιγμή που με ενημερώνεις, ό,τι θελήσετε στο κομμάτι αυτό, δηλαδή, αν σαν άρθρο πρόεδρος ή οτιδήποτε, αν γνωρίζω κάτι, έχω μια άποψη δηλαδή και τι κάνει και τι δεν κάνει και αυτά, στην περίπτωση που ξανάρθει να του προσφέρουμε αυτό. Εντάξει, θέλω να μην έχει πολλά φαγητά μπροστά του γιατί ορμάει. Είναι κάτι που το βλέπετε, το ξέρετε. Δεν παίρνει χαμπάρι. Να μιλήσουμε έτσι στην απλή λαϊκή. Δεν παίρνει χαμπάρι ο Άρχοντας. Και κοιτάξτε, θα είναι και εγώ τώρα που είμαι 85 κιλά, άμα σε θέσουν σε καλό φαγητό, δηλαδή τώρα το χειμώνα εμείς θα έχουμε εκεί κουνίλια, στιφάδα. Είναι να μην έρθει ο πρόεδρος. Μην μου το κάνεις όμως αυτό, γιατί εμείς τον πρόεδρο να αγαπάμε τώρα. Άμα είναι να τον βάλεις παιδιά, να μην πας, να μην κάνεις, γιατί κάπου θα πάει να φάει, δεν είναι? Όχι, δεν θα του βάλω τέτοια πράγματα προς Θεού. Απλά τώρα θεωρώ πως από τη στιγμή που έτρωγε εκεί το γιαουρτλού με το κεμπάπ του, ο Σολομός ήταν υπερβολή. Ψάρι πάθανε στην αρχή. Μία μερίδα Σολομό, ήταν 5 άτομα, το πήραν για μεσέ. Να λήξω. Δηλαδή, ακόμα μουρεύεται το γιαουρτλού. Δεν χωνεύει εύκολα και εκεί ακριβώς είναι το πρόβλημα που δεν μπορούν να τον αθηνατήσουν. Πολλά έχει κακό μεταβολισμό. Εντάξει, όμως δεν είναι και κανένα παιδάκι τώρα να θέλει και ιδιαίτερο φροντιστήρα. Να σου πω κάτι. Το άκουσες να το λέει τα χίλια του. Δηλαδή είναι το κλασικό του. Φέρε μια λουκουμάδες να χωνέψουμε. Ναι, αυτός μου. Άντε, τώρα θα σου πω κάτι μεταξύ μας, έτσι, γιατί είσαι άνθρωπός του και εγώ είμαι από αυτούς που τον γουστάρω πολύ και τον αγαπάω. Την ώρα που σηκώθηκε να πάει στο πάρκινγκ, τον έβλεπα τον άνθρωπο ότι όντως είχε φάρει, παιδί μου, είχε και. Αλλά το παρεσύθηκε, δηλαδή τον έβλεπα ότι ήταν καλά. Δηλαδή, δεν παίρνει χαμπάρι ο Άρχοντας, δεν παίρνει χαμπάρι ο Άρχοντας. Αχ, υπάρχει και η ακουστική τρομάρα που την έκανε εδώ, μη φεύγεις. Ο Γιάννης, ο δικός μας ο DJ, δουλεύει κι αλλού σε άλλη εκπομπή που εργάζεται. Του είπανε να βάλει ένα ρεμπέτικο μεσημέρι και βάζει ο Γιάννης το ρεμπέτικο και ακούνε άλλοι στον αέρα. Παρακαλώ, στήστε αυτή να ακούστε. Μπορείτε να τη βάζετε, φέρτε και οι δύο κούπες. Κεράματα, ρε φίλε μου. Εδώ. Θέλω να ανοίξει το στόμα. Κάντο. Σε μια άκρη. Άνοιξε το λίγο.
Λα. Πάει και η μάνα στο συσίτιο, ρε. Ένα μήνα τώρα. Θα κλείσουν τα εστιατόρια, θα ανοίγουν οι ενορίες να τρώμε. Θα γίνει ο Αϊδημίτης σε ένα εστιατόριο πρώτο. Θα βάλουν και κουβέρες στα σασίδια. Θα παράγει και καμπάνες για να πάμε να τρώμε. Άμα τα έχεις φτιάξει τώρα με τη σκορδά, θα ήσουν πρώτη μούρη στην Αθήνα. Θα έχεις γίνει λιάγκας. Φλούφλι τον είπε το Λιάγκα. Ένα διάστημα με γούσταρε τρελά. Με έπαιζε, αλλά δεν υπολόγιζα. Την έβλεπα πολύ μπικόμενα, αλλά την πήρε το μέγα και την αξιοποίησε. Σαν χωράφι παρατημένο που πέρασε μπροστά ο δρόμος είναι. Του χρόνου, λέει, θα τη βάλουν να παίξει στο νησί. Και τι θα κάνει την προκειμέρα. Θα παίξει τη λεπρή. Πας καλά, ρε. Και ο Λιάγκας τι θα κάνει το βαργάρι. Α, μάνο, δύο. Έλα, δύο, έλα. Έλα, δύο. Τι γίνεται, ρε Θεέ. Κάτσε, φίλε. Και έτσι. Κάντε και το σταυρωτό, έτσι. Ναι, και εσύ και με σένα γίνεται. Κάτσε, Θείο. Έτσι, βέβαια. Κάτσε. Έφερα τουλούμπες, χαλβά και φουντούκια. Να τα φάμε τον μπάγκαλο. Βέβαια. Ο μπάγκαλος δεν είπε τα φάγαμε μαζί. Εμείς φάγαμε όλα τα χέσαμε, αυτούς τα κράτησε. Καλώς όρισα. Καλώς όρισα. Καλώς σας βρήκα. Τι κάνετε, πώς από εδώ. Η τηλεόραση είναι σαδιστές οι άτιμοι. Και εμείς είμαστε μαζόχες. Μασοχιστές είμαστε εμείς. Γιατί το λέω αυτό. Τι το λέω αυτό, δεν τους κάθε μέρα δείχνουν φαγητά. Ο Κοσμάκης πεινάει, ψωμολυσάει ο Κοσμάκης, πάει στις λαϊκές και παίρνει ντομάτες πεταμένες και μαγειρεύουν αστακούς, μουσι, σούσι, πώς ήταν αυτά τα πέρα και τρώνε τον Κοσμάκη, τον τρώνε τον Κοσμάκη. Θα πάρω πλέον να πάρω ένα άδειο πιάτο και θα πάω να σταθώ μπροστά από μια τηλεόραση. Και τι θα κάνεις. Θα τσιμπώ και θα τρώω. Πας καλά, ρε Θεία, με τρελάνε. Τι είναι αυτά. Αυτό λέγεται, εκεί μας κατάρτισε ο Γεωργάκης και ο άλλος ο Κωστάκης. Αυτό λέγεται τηλεσυσίτιο. Τηλεσυσίτιο. Δηλαδή. Θα βάζεις, θα πηγαίνεις μπροστά στην τηλεόραση, θα πατάς το πυρούνι. Το κανάλι και ανάλογο. Θες να πας το απόγευμα, αέρα κομμανιστό θα τρως. Άμα πότε θα βγει έξω ο κόσμος να τους αρπάξει όλοι με τις κατσαρόλες. Δεν γίνεται αυτό, ρε παιδάκι μου. Δεν γίνεται. Έχετε και Χριστούγεννα, ρε Θείο. Η ολοκλήρη. Τι να σου πω, τι έμαθα ότι έδειξες και την κατίνα που είχες το αυτό, δεν έδειξες. Την κατίνα δεν την έδειξα, πάει τελείως κατίνα, βέβαια. Ήταν καλή αυτή. Καλή ήταν η κατίνα, αλλά τελείως το σαλαμάκι, ρε παιδάκι μου. Δεν υπάρχουν λεπτά για σαλαμάκι. Να φωνάζω σκέτο καότινα. Την κατίνα πάει το σαλαμάκι, να φωνάζω καότινα, σαλαμάκι. Δεν γίνεται.